Εδώ πέρα έχετε μερικές νότες, οι οποίες είναι, η πρώτη είναι η ντο, δηλαδή αυτή. Η δεύτερη νότα είναι η ρε, μετά μη, φα, σο, λα και σι. Πάμε να δούμε μερικά στα αγγλικά. Μέσα αυτά είναι τα ελληνικά. Αυτές οι νότες είναι στα αγγλικά. Φου, γκου, A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E. Δηλαδή, ντο, ρε, μη, φα, σο, λα, σι. Και μετά πάλι το ίδιο. Ντο, ρε, μη, φα, σο, λα, σι. Λοιπόν, όπως βλέπετε και εδώ, λέει εδώ πέρα C, D, E, F, G, A, B, C. Από το C έως το άλλο C πάμε να δούμε τι νότα είναι. Ντο, ρε, μη, φα, σο, λα, σι, ντο. Το ντο. Άρα, ντο εδώ, ντο εδώ, ντο εδώ και δεν έχουμε άλλο ντο. Πάμε να δούμε το D. Δηλαδή το ρε είναι στη μέση ανάμεσα στα δύο πλήκτρα ανάμεσα. Εδώ πέρα, εδώ πέρα. Το μη είναι το ι. Εδώ πέρα και εδώ πέρα. Εδώ είναι το φα. Εδώ και εδώ. Σολ. Το ρε μη φα σολ. Λα. Σι. Και ντο. Λοιπόν, πρέπει εδώ πέρα στα comment να μου γράψετε ποιες νότες μάθατε και άμα θέλετε άλλη βοήθεια. Λοιπόν, ντο, ρε, μη, φα, σο, λα, σι. Μέχρι το σι φτάνει εδώ, συγγνώμη. Για να παίξουμε λοιπόν στα δύο χέρια χρειαζόμαστε, δηλαδή παράδειγμα αυτοί που παίζουν αυτό χρειάζονται δύο χέρια. Οι πιο παλιοί όμως το κάνουν με ένα, αλλά αυτό είναι μεγάλο λάθος, γιατί ο εγκέφαλος συνηθίζει και δεν μπορεί παρά να παίξει αυτό το τραγούδι. Παίζει στο ένα. Το μπελατσάο, το βλέπετε εδώ, αν το λέω σωστά, ναι, και δεν γίνεται γιατί ο εγκέφαλος συνηθίζει όπως παίζετε στην πρώτη φορά. Καταλάβατε? Λοιπόν, πρέπει να προσπαθείτε να κάνετε ασκήσεις στα δάχτυλα, δεξιά-αριστερά, δεξιά-αριστερά, θα συνηθίσετε και σιγά σιγά θα μάθετε και τις νότες, όπως μάθαμε εδώ. Εδώ πέρα, νάτες. Και εδώ πέρα. Λοιπόν, γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο και γεια.